Μας είναι ο Τάσος Μουστάκης, ιδρυτής και ενεργό μέλος της ομάδας Moustache Team, ο οποίος έτρεξε σήμερα στον αγώνα δρόμου Κηφισιά City Run. Τάσο, λίγα λόγια για την ομάδα σου και γενικότερα για την εντύπωση που έχεις για τον αγώνα σήμερα. Χαίρετε, είμαι ο Τάσος Μουστάκης, ιδρυτής και ενεργό μέλος, όπως είπαμε, του Moustache Team. Το Moustache Team ιδρύθηκε πριν ένα χρόνο περίπου. Ουσιαστικά στα social media ήθελα να προβάλλω κάποιες προπονήσεις μου και κάποιους χρόνους μου εντελώς καθαρά για προσωπικούς μου λόγους. Όλο αυτό όμως το κυνήγησα, ήρθαν και κάποιοι άλλοι άνθρωποι κοντά μου, στηρίξαν όλη την προσπάθειά μου. Η Στέλλα Ιδροσοπούλου πρώτη ενδιαφέρθηκε για όλο αυτό το εγχείρημα και μαζί καταφέραμε σιγά σιγά να φτιάξουμε την ομάδα. Στην προσπάθειά μας αυτή υπήρχαν και κάποιοι χορηγοί όπως η Sefco Zealandia, το BCA College, η Scheben και τώρα πρόσφατα και η Lux. Το Moustache Team ουσιαστικά κυνηγάει στόχους τρεξίματος, στόχους τριάθλου πιο πολύ. Ο μεγάλος στόχος μας είναι του χρόνου να καταφέρουμε να πάρουμε μέρος και να τερματίσουμε το Ironman. Ελπίζουμε να τα καταφέρουμε. Όσον αφορά το σημερινό αγώνα, έγινε καθαρά για λόγους προπόνησης πιο πολύ. Προετοιμασία μας για την άλλη εβδομάδα για το τρίαθλο, σε μια πάρα πολύ ωραία περιοχή, πολύ ωραία διοργάνωση από την Πούμα και όλα αυτά για ένα πολύ καλό σκοπό, για το κοινοφελές παντοπολείο. Όλα τα έσοδα θα διατεθούν. Στηρίζουμε τέτοιες προσπάθειες. Τάσο, το τρίαθλο με το οποίο ασχολείσαι είναι κάτι απαιτητικό. Ένας ερασιτέχνης σαφώς μόνος του δεν μπορεί να τα καταφέρει. Μπορεί να μας πεις εσύ πώς το διαχειρίζεσαι, πώς το κάνεις από τη στιγμή που είσαι και εργαζόμενο παιδί, έτσι? Σίγουρα, καταρχήν, όπως είπες, δεν είμαστε επαγγελματίες, είμαστε ερασιτέχνες. Έχουμε τις δουλειές μας, απασχολούμαστε 9 ώρες την ημέρα. Οπότε όλο αυτό έπρεπε να το οργανώσουμε. Το τρίαθλο έχει 3 αθλήματα, σίγουρα από μόνοι μας, χωρίς κάποιες γνώσεις, δεν μπορούσαμε να τα καταφέρουμε. Σε όλη αυτή την προσπάθεια βοήθησε ο Νίκος ο Σπυριδαντονάκης, προπονητής κολύμβησης και τριάθλου, με την ομάδα NS Coaching. Είναι εκείνος που μου δίνει τις συμβουλές, εκείνος που φτιάχνει το πρόγραμμα της ημέρας και γενικότερα. Με βοηθάει πάρα πολύ, έχω δει τεράστια βελτίωση σε όλο αυτό και ελπίζω μαζί να καταφέρουμε όλους τους στόχους που βάζουμε σαν Moustache Team. Ένα μήνυμα στον κόσμο ο οποίος ασχολείται ερασιτεχνικά και σιγά σιγά έχει αρχίσει να αγκαλιάζει το τρέξιμο. Είναι πάρα πολύ όμορφο όλο αυτό που έχει ξεκινήσει φέτος και πέρσι. Φέτος το βλέπουμε σε μεγαλύτερο βαθμό. Ελπίζουμε κάθε Κυριακή σε κάθε πόλη της Αθήνας και γενικά της Ελλάδος να υπάρχουν τέτοιες διοργανώσεις, να βγαίνει ο κόσμος από το σπίτι, να αθλείται, είναι υγεία και χαρά. Ωραία. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σου ευχόμαστε κάθε επιτυχία σε ό,τι και αν κάνεις και να επιτύχεις τους μεγάλους στόχους και τον αγώνα του χρόνου στην Αυστρία, το Ironman. Να είστε καλά. Να είστε καλά, σε ευχαριστώ πολύ.